Απάνω κρούσα ακούτε. Πού είσαι γάμο το πέρα στο πράσινο, το πράγμα να παίρνω σε γάμο το ουρανό σε κάτω. Και μας συγχωρείτε, ρόμποταμε εντολέ, αλλόχι καθένει. Ρόμποταμε εντολέ, αλλόχι καθένει. Κανάβρετε είμαι ρε, καναβενά. Βρέσουμε, ναι, Παναγία σου μελά, αέρις καλύτε τον, ότι λέγε τον, έμπια και θα το μαργαρδάρω μου, λέγε τον. Μη κουβαλείς, γιατί δεν τα πιπιλικά καλά είναι, κανένα τα πιπιλικά. Πιπιλικά, κανένα είναι. Πώς δεν είναι πιπιλικά και σπιτικά. Πάτε και κάνα αυγό να πω, είναι πασχινάκι. Ναι. Είναι πιστοποιημένα. Για να θα σου γρήσουμε εμείς εδώ, διάλεξε ένα κι εσύ. Θα διαλέξω εγώ που κουστάρω μου. Φυλακισμένα κουστάρια, τώρα όλα φυλακισμένα είναι. Όλο είναι Έχω ένα πρόβλημα με το δόνι να δάνει δύο σήμερα και πιαξάει.